Σας gamers, Captain Socrates εδώ και ξεκινάμε σήμερα για άλλο ένα ακόμα βίντεο στο Minecraft. Ξεκινάμε κανονικά από εδώ πέρα που ήμασταν, το σπίτι μας όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και θα συνεχίσουμε να παίζουμε. Είχα πάει την προηγούμενη φορά σε ένα βάλτο, είχα ψάξει για διάφορα πράγματα. Δεν βρήκα και πολλά. Υπάρχει θέμα. Προχωράμε μέσα. Θα πάρουμε τα item μας. Ξέχασα να σας πω για το μυστικό μου σεντούκι. Συνήθως εγώ πάντα βάζω τα σεντούκια μου μερικά κρυμμένα, έτσι ώστε να βάζω αντικείμενα σε αυτό το σεντούκι κρυμμένα. Είναι καλό όταν παίζετε σε online survival και σε περίπτωση που θέλει κάποιος να μπει μέσα στο σπίτι σας και να πάρει τα item σας, εσείς να ξεγλιστράτε με το παυλά. Θα φυτέψουμε μερικά δέντρα για να έχουμε να παίρνουμε wood όποτε χρειαζόμαστε και θα φτιάξουμε μία φάρμα. Θα σας δείξω και πώς να φτιάχνετε ο σκέλετον, δεν θυμάμαι τώρα και πώς λέγεται. Θα χρειαστείτε μόνο κόκαλα, αλλά πού τα έχω. Δεν έχω τώρα μαζί μου, δεν πειράζει, θα σκοτώσω καμιά άλλη φορά σκέλετον και θα σας δείξω. Ωραία. Τα δέντρα ακόμα καίγονται. Θα φυτέψουμε στα άλλα δέντρα. Και τώρα βρω ένα μέρος για να φυτρώσω 15 άλλα τέτοια. Θα είναι λίγο δύσκολο. Βασικά όχι, δεν θα είναι ακριβώς δύσκολο. Αλλά αυτά τα δέντρα μας εμποδίζουν, δεν τα θέλουμε εδώ. Γι' αυτό τα βάλουμε φωτιά. Τα υπόλοιπα δεν θα τα βάλω αυτή τη στιγμή. Τώρα πρέπει να θυμηθώ πως φτιάχνεται ο φράχτης. Ας πάμε πρώτα λίγο. Αυτή είναι η πόρτα. Οι σκάλες. Ακόμα δεν μπορώ να θυμηθώ πώς φτιάχνεται. Πρώτα όμως για αρχή θα φτιάξω ένα βέλος. Πρώτα όμως χρειαζόμαστε νήμα. Δεν έχω πολύ. Πρέπει να σκοτώσουμε μερικές αράχνες. Τελικά θα αφήσω το φράχτη για το επόμενο επεισόδιο. Θα ψάξω να βρω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Πρώτα θα σκοτώσω τα γουρούνια εκεί πέρα. Ένας ωραίος γκρεμός. Ένα αυγό. Γουρούνι, πες πως έγινες ψητό χοιρινό.
Ωραία, συνεχίζουμε. Άρχισα να βγάλω μερικά βίντεο επειδή ήμουνα στη θάλασσα και έτσι δεν μπορούσα να βγάλω βίντεο από εκεί πέρα. Συνεχίζουμε. Δεν τα θέλουμε τα λουλούδια. Ναι, θέλω να σας πω, τελικά από εδώ και πέρα θα βγάζω επεισόδιο μία φορά τη μέρα και βλέποντας και κάνοντας. Θα σας δείξω και πώς να βγάζετε, να κατεβάζετε το Minecraft το crack κάποια μέρα, δεν ξέρω πότε, αλλά θα σας το δείξω κάποια μέρα. Δεν θέλω αυτά τα δέντρα τώρα εδώ πέρα, θα τα κάψουμε όλα. Ό,τι απορίες έχετε, όπως σας λέω και σε κάθε βίντεο, να με ρωτάτε για οτιδήποτε, πώς φτιάχνουμε πράγματα, ιδέες, κάποιες ιδέες άμα θέλετε να μου προτείνετε κάτι να κάνουμε σε αυτήν εδώ την περιπέτεια που έχουμε. Ρωτήστε με γενικά ό,τι θέλετε. Γενικά δεν έχουμε πάρα πολλούς που να μας βλέπουν σε αυτή τη σειρά, αλλά δεν πειράζει και με λίγους θα βολευτούμε. Τι ωραίο θέαμα. Τώρα πρέπει κάπως να περάσει η ώρα. Έχω 20 μετάλλημα χρυσού, θα το βάλω να ψηθεί. Γενικά σε αυτό το επεισόδιο δεν θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα μέχρι να θυμηθώ πως φτιάχνετε αυτό ο βράδυς για να βάλω μέσα τα γουρούνια και τα άλλα, αλλά γι' αυτό θα σας δείξω πως να φτιάχνετε κήπο, όχι κήπο, να φυτεύετε πράγματα. Και ξεκινάμε. Πρέπει να βρω πρώτα ένα μέρος του πάνω εδώ πέρα που βάλω. Μετά το πατάμε δεξί κλικ και με αυτό μπορούμε να βάζουμε πάνω σπόρους. Αυτά εδώ δεν τα χρειαζόμαστε για τώρα. Αν έξεχασα να σας πω, τώρα πάτε με ένα κουβά και γεμίζετε όλο αυτό εδώ με νερό. Γι' αυτό πρέπει να πάμε να βρούμε νερό με τον κουβά μας. Που δεν είχα αφήσει θανάτους. Και προχωράμε. Έχω λίγο, θα το βάλω για να πιάνει όλα τα σημεία έτσι ώστε να μην χαλάνε. Έχουμε λίγο lag, δεν πειράζει όμως. Ξέχασα. Ωραία, τώρα πρέπει να πάμε να μαζέψουμε νερό με τους κουβάδες. Προτού νυχτώσει. Μετά θα βάλουμε τους σπόρους και μετά, να ξέρετε, πρέπει να περιμένετε λίγη ώρα έτσι ώστε να γίνουν καρότα, πατάτες, σιτάρι και τέτοια για να τα πάρετε, για να μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Από ό,τι βλέπω νυχτώνει, οπότε θα σας δείξω στο επόμενο βίντεο πώς να φτιάχνετε να φυτεύετε γενικά σιτάρι, καρότα και τέτοια.
Οπότε τα λέμε.